Να το πάμε λίγο παραπέρα προς τα σκουπίδια τα δικά μας, να τα πάρουμε από το λουτράκι, να πάμε να τα αφήσουμε στη γειτονιά κάποιου αλλού. Όπως γίνεται και από εκεί. Τα άλλα των αλλών τα σκουπίδια να βάλουν στο λουτράκι. Δεν είναι δηλαδή τούμπαλι αυτό. Δεν ισχύει για τούμπαλι. Τον άλλο αυτό βρούμε τους ομάδες. Δεν με ενδιαφέρει για γενικές, στα όρια μας το φέρνετε. Στο Δήμο Λουτρακίου Περαγόρας. Αυτό θα ακουστεί έξω. Ο Δήμος είναι η χαβούζα όλης της Ανατολικής Περιφερειάς. Αυτό φαίνεται. Δηλαδή σε αυτό έχετε άποψη ότι δεν θα ακουστεί η μονάδα παίρνει στο Λουτράκι. Πού παίρνει τότε? Επειδή μου κάνεις αντιπρόταση να πάρω τους άλλους 8. Παίρνω τη μονάδα λοιπόν και πάω να εξυπηρετήσω τους άλλους 8 και λύσουμε το πρόβλημα. Μόνοι μας. Εγώ το ρώτησα την κυρία εδώ που στείλατε. Την κυρία πώς λέμε, την ερώτησα και μου προπαγορεύεται. Εγώ αυτό θέλω. Να με αφήσετε να το κάνω μόνος μου το δεματοποιητή όπου θέλω. Βεβαίως και προλαβαίνω. Εκεί που κάνετε εσείς την προμήθεια, τι είναι για μας να το προμηθευτούμε? Εσείς θα παρτέτηκα και να τους τοποθετήσετε. Και εμείς τον ένα δεν μπορούμε. Πώς δεν το αναλαμβάνουμε? Η κυρία που στείλατε μουρελιά του είπε ότι απαγορεύεται. Γι' αυτό κάλεσα και τον Δήμαρχο των Αγίων Θεοδόρων να το αναλάβουμε μόνοι μας, να το κάνουμε εδώ στην περιοχή μας να δεματοποιηθεί. Αλλά θα πάρετε αυτό το δεματοποιητή που ούτως ή άλλως θα πρέπει να το πάρετε. Να το έχετε υπόψη και να το πάτε όπου θέλετε εκτός από τα όρια της Βουλής. Πέστε μου κύριε Πρόεδρε, εντάξει, μην ανεβάζετε πίεση. Δεν ανεβάζω τίποτα, έχω πίεση, την έχω από μόνο. Παίρνω κάποια είναι εδώ. Υπάρχει περίπτωση με το Δήμο των Αγίων Θεοδόρων να συνομιληθείτε? Εγώ γι' αυτό τον κάλεσα εδώ. Αλλά και να μην θέλει ο Άγιος Θεόδωρος, εμείς θα του κάνουμε μόνο με στο δεματοποιητή. Όχι, σε εμάς, τα όρια μας. Στα δικά σας. Ναι. Γιατί, δικός μας είναι, όπου θέλει να το βάλουμε. Κύριε Γενικέ, να ξέρετε κάτι. Εγώ μένω σε μια περιοχή που είμαι δίπλα στο βιολογικό, αλλά αυτό δεν έχει να κάνει τίποτα. Όπως δεν έχω διαμαρτυρηθεί επί 12 χρόνια που μένω εκεί, από όταν έγινε ο βιολογικός και μετά, εγώ μυρίζω τα σκατά τα δικά μου, κύριε Γενικέ. Και θα μυρίζω και τα σκουπίδια τα δικά μου. Θέλετε και να τα βάλετε να τα φάω? Να τα φάω. Όχι των άλλων 9 δήμων, 8 δήμων. Μην μου λέτε τώρα ότι είναι το ίδιο πράγμα. Όχι ούτε τις χωρίς να πάνε. Έχουμε χώρο. Έχει κόλλος τώρα. Το πρώτο θα δει το πρόβλημα αυτό. Να πάει να τα βάλει εκεί. Και να πάμε κι εμείς. Κοντά είμαστε και εκεί. Οικονομικά μας συμφέρει. Αν δεν μας συμφέρει, τι μου μας συμφέρει? Εκεί, στο πρώην, πώς το λέγαμε, της Κορίνθου. Το βιολογικό. Όχι, της Κορίνθου, εδώ, το πρώην. Γιατί, αφού δεν είναι απαραίτητο. Αυτό την καραμελίτσα που πέταξε το κύριος Νάτος, νομίζω, ότι πρέπει να είναι μέσα στους βιολογικούς, αυτό αποδεικνύεται ότι είναι κατάρρευση πλήρη. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει κανένα λόγο να είναι μέσα στους βιολογικούς. Και δεύτερον, σας είπα και στο τηλέφωνο, αν θυμάστε που μιλήσαμε, ότι η περιοχή εκεί έχει και ένα άλλο πρόβλημα, πρόσθετο. Το πρόσθετο πρόβλημα αυτό, πέρα από τη μεριά κλπ. Που μπορεί να διορθωθεί με το τρίγωνο, έχει παρέμβει και το Υπουργείο Πολιτισμού. Δίπλα είναι ένα νεκροταφείο αρχαίο. Γι' αυτό το νεκροταφείο δεν θέλουν να γίνει μαρίνα που είναι μίλια μακριά, παρασάγκες. Και θα πάμε εμείς να βάλουμε ένα πρόσθετο πρόβλημα δίπλα στο αρχαίο νεκροταφείο, δίπλα σε ένα μνημείο ιστορικό που είναι ιδιόρυγα, δίπλα. Πώς θα πάμε να το βάζουμε? Το βιολογικό καθαρισμό και να μπει ένα κλειστός χώρος, κλειστός χώρος, 300 τετραγωνικά μέτρα. Εμείς εμείς μάνε την πολεοδομία, πώς θα πάρετε να το φτιάξετε? Πάμε από την πολεοδομία. Πώς θα την πάρετε? Από δεν είναι ο ιδιοκτήτης. Εδώ έχει πάρθει μια απόφαση από το σύνδεσμο, η οποία στέλνει σε Ελλάδα στοιχεία. Εκεί ο κύριος πρόεδρος του συνδέσμου, που θα ήθελε να ήταν εδώ με την ευτυχία, είπε ότι γίνεται σε χώρο της ΔΕΙΑΚ. Και δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει. Να πάει στην Κόρινθο, εκεί που είναι ο παλαιός βιολογικός, με πολύ σωστή άποψη και του κυρίου, ο κύριος Διευθυντής την έβαλε εδώ και στον κύριο και στην κυρία Μουρελάτου, και να αλλάξει ο χώρος. Εμείς δεν διαφωνούμε. Τη λύση που πρέπει να τη φέρουμε και εμείς. Δεν είμαστε, δεν πάμε πίσω εμείς. Συγγνώμη. Αλλά αυτό, η λύση του προβλήματος και το ότι αργήσατε εσείς σαν περιφέρεια ή σαν σύνδεσμο ή σαν δήμος, αφήστε έτσι είπατε, ότι οι τελευταίοι δεν είχαμε κάνει τίποτα κλπ. Όλο αυτό το μάρμαρο θα πρέπει να το πληρώσει ο Δήμος του Λουτρακίου Περακόρας, ο πιο τουριστικός δήμος της περιοχής. Από
που καταλάβω δηλαδή. Από το μόνο σατανικά μυαλά θα μπορούσαν να το σκεφτούν και να το κάνουν πράξη. Μόνο σατανικά μυαλά στην περισσότερο τουριστική περιοχή. Απατάμ όσο λένε, εμείς βρήκαμε να βάλουμε και τον δεματοποιητή και τη διαχείριση και όλα αυτά τα πράγματα. Αν είναι δυνατόν να τους κοιτάς ανθρώπους νομούς και στην άκρη του νομού. Πολύ ευκολύνει δηλαδή. Και κεντροβατικά να το βάλετε δεν υπάρχει. Και γεωγραφικά και οικονομικά και πληθυσμιακά, άντι το πληθυσμιακά δεν μπορώ να τα αντιληφθώ. Βγάζετε αυτή τη στιγμή. Γιατί δεν τη βγάζετε τόσα χρόνια να βρίσκετε. Ας με είχαν ενημερώσει, αυτό είναι το πρόβλημά μου. Εμείς φτάσαμε 25 Νοεμβρίου και κανείς είτε δήμαρχος είτε εκπρόσωποι στο σύνδεσμο δεν μας ενημερώσανε. Και μου έρχεται μια πρόταση προχθές και του βάζω έκτακτο. Και πάντα έκτακτο αναμνήθηκε. Εκεί πάμε και κατατάμε. Και οποιαδήποτε ανταλλάγματα, γιατί τι εγώ τα παίρνω στον εγκέφαλο. Δηλαδή τα ανταλλάγματα που θα μας δώσει ή η περιφέρεια ή το Υπουργείο ή δεν ξέρουμε ποιος. Μετράνε μπροστά στα σκουπίδια που θα φάμε. Στο κατάλαβα. Εμείς δεν θέλουμε αντάλλαγμα. Ούτε οικονομικό πρόβλημα έχουμε. Εμείς όλοι λέτε και στην περιφέρεια και στην ομαρχία έχουμε λεφτά και δεν μας δίνει και τίποτα. Δεν θέλουμε και ποτέ και τίποτα. Αλλά δεν θέλουμε και τα σκουπίδια. Να τα πάρετε, να τα πάτε όπου θέλετε. Δεν θέλουμε να πάμε άλλο σκουπίδι αλλού. Μόνο το δικό μας. Δώστε μας άδεια να κάνουμε δικό μας δεματοποιητή. 800.000 ευρώ είναι. Και 1 εκατομμύριο να είναι. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν τρώω αλλού σκουπίδι. Όπου θέλω. Μπορώ να τα δώσω στο Αστρόπουλο. Μπορώ να τα δώσω σε εσάς άμα τα θέλετε. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει. Αυτή είναι η ερώτηση μου, ότι επειδή δεν είχαμε κάνει τίποτα, επειδή αργήσαμε, επειδή αυτό θα την πληρώσει ο Δήμος Λαϊκού Παραχώρας, αν είναι δυνατόν. Για τα εξασφαλίζετε. Να ρωτήσω κάτι έτσι για να κλείσουμε. Στην πλατεία του Φλίσμου, κύριε Γενικέ, στην πλατεία του Φλίσμου είναι πολύ μεγάλη. Χωράει. Εδώ η δικιά μας είναι μικρή. Δεν παίρνει. Να το κάνουμε μέλος στην πλατεία μας. Αλλά η πλατεία του Φλίσμου είναι ακόμα πολύ περισσότερη. Είναι στρέμματα. Χωράνε να πισωγυρίζουν τα αυτοκίνητα, να στρίβουν κλπ. Εδώ δεν χωράει να γίνει αυτό. Πάτε το εκεί αφού δεν έχει πρόβλημα κανένα. Επειδή είναι εύκολο οι προτάσεις και οι πλειοδοσίες. Εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση. Θα μου στείλετε γραπτός αφού πάρετε απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου ότι ζητάτε να εξαιρεθείτε, αναλαμβάνοντας όμως έναντι των πολιτών σας την ευθύνη αποκλειστικά για ό,τι προκύψει. Συγγνώμη, αυτό είναι εκβιαστικό. Παιδιά, απ' έξω μην μιλάτε. Δεν έχετε καμία αυτή τη δουλειά να πεταγώσετε. Αφού μπορείς πείτε την άποψή σας μετά. Γιατί ξέρεις, έτσι μετά. Σιγά σιγά. Να κάνω πλειοδοσία. Μα δεν ξέρετε τη διαδικασία. Είμαι έτοιμος, συνεδριάστε, πάρτε απόφαση, αν την πάρετε, ονομαστικά ψηφίστε, στείλτε την απόφαση, το ξέρω. Μην ξεχνάς το μικρό σου, Παύλος, Νίκος το δικό. Μην ξεχνάς, Παύλο, ότι το 1986 διετέλεσα 3,5 χρόνια αντιδήμαρχος και δημοτικός σύμβουλος στο μεγαλύτερο δήμο της Ελλάδος. Υπεύθυνος για τα θέματα καθαριότητας. Λοιπόν, πάμε. Τότε συζητάγαμε για καθαριότητα. Ερωτήσεις δεν έχουν τελειώσει. Να δώσουμε και λίγο το